Γιώργη. Ρε, με κόβετε πάνω στο γύρο της ακτογανίας με καρότσι. Εντάξει, τι να πω. Έλα πάει. Τουρίστρα πάει 10 ευρώ μου λέει. Да, есть у вас. Ας το τράβα μέσα το έχω. Что у вас Όταν есть? ξέρουμε, σταμάτα, έχουμε πιο σημαντικά πράγματα. Όταν είναι για φαγητό, παίρνουμε για διάλειμμα. Welcome, welcome, welcome. Where you from? Раша. Ράσια! Τι γίνεται, ωραία, έχουμε μαγνητάκια ρώσικα. Στα ελληνικά είναι πολύ ωραίο. Μαγνητάκι. Δεν πιάνει. Αλλά εδώ πέρα λέμε ότι έχουμε μαγειρευτά και είναι ετοιματζίδικα. Αυτό θα μας κόψει. Что у вас есть? Τίποτα, θα σου εξηγήσω, λέω, έλα μέσα. Εδώ, φωλιά των γεύσεων. Θα σου εξηγήσω, βάστα, ένα λεπτό, λίγο μην πάρω το Πούτιν εδώ, πάει τι γίνεται τώρα να δει. Λοιπόν, αυτό παστίτσιο. Что такое баститье? Μπράβο, παστίτσιο, κότα, χωρίς κότα, δεν είναι με κότα, είναι με μακαρόνι. Εδώ, φατές, μουσμουλο, Что μουστέρ. такое факес? Θα σου εξηγήσω. Γαρίδα, πράγμα ψητό, σπαρακόριτο. Гамо? Что такое гамо? Γραμμό. Τώρα δεν μπορώ να σου πω τώρα γιατί είπαμε τι είναι γαμμό. Είναι γάμο ρέπιθο. Πώς ήταν το γαμοπίλαφο, γινόταν γαμοπίλαφο. Да. Το γαμοπίλαφο ήταν πολύ τατά και το κάναμε γάμο ρέπιθο. Γιατί καινούργιο τώρα, κάνουμε εδώ πέρα. Καλά. Το μυαλό του αφεντικού είναι μεγάλο. Λοιπόν, κοίτα, κοτόπουλο, σουτζούκι, πράγματα, παγιδευτά, you know Greek. Yes. Λοιπόν, εμείς το κάναμε στα ελληνικά γιατί το κουστά. Έρχεσαι εδώ, έχει QR code, το σκανάρεις και παραγγέλνεις. Αλλά βασικά, μπορούμε να στα φέρουμε εμείς. Δεν χρειάζεται να ξέρεις τι λέει. Μπαίνεις μέσα, είναι όλα καλά. Κοίταξε με πώς παραγγέλνουν στη φωλιά το γεύσεων. Έρχεσαι μέσα και κάνεις. Αυτό. Αμάι. Τι είναι αυτό, Σίζαρ κοτόπουλο. А если мне не νравится? Επειδή δεν συνεργιόμαστε. Έλα μαζί μου. Έλα εδώ γιατί δεν συνεργιόμαστε. Εσύ στα ρώσικα, εγώ στα ελληνικά. Хорошо, да. Что это такое? Θα δεις τώρα για την Не, это трава. Δεν υπάρχει νιέτ. Ωραία. Ωραία, δεν έχουμε μάθει εμείς. Πώς σου φάνηκε. Μια χαρά. Είδες είναι τέλειο τώρα που συνεννοιόμαστε. Απίστευτο. Εμείς, μαμά Ρωσία, αδέρφια. Hello, welcome. Λοιπόν, αμολύθηκε πήγαινε. Να πεις και της μαμά να δούμε κάτι τέτοιο ρότι. Κολλιά το γεύσιο σου λέει. Εδώ πρέπει να δίνουμε έτοιμα να το αφήσεις έτσι τίποτα τέτοια. Στη γεύση.